Είναι πολύ σημαντικό ότι εδώ στην καρδιά της Δυτικής Μακεδονίας, στην Καστοριά, γίνεται αυτό το φόρουμ για ζητήματα ενέργειας και βέβαια αυτό αποδεικνύει για άλλη μια φορά την εξωστρέφεια της χώρας μας, η οποία πάντοτε ανοιχτή σε συνεργασία με όλους τους γείτονες, με όλους τα κράτη, προσπαθεί να προωθήσει μέσα από θέματα αιχμής, όπως είναι το θέμα της ενέργειας, στη συνεργασία με τους υπόλοιπους και κυρίως με τους γείτονές μας. Και είναι σημαντικό για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί η Δυτική Μακεδονία είναι η ενεργειακή καρδιά, θα έλεγα, της Ελλάδος. Το δεύτερο είναι γιατί πραγματικά η ενέργεια είναι κάτι που μας ενώνει όλους, γιατί αντιμετωπίζουμε όλοι τα ίδια προβλήματα. Ειδικά τώρα με την ενεργειακή κρίση είναι πολύ σημαντικό να ακούσουμε απόψεις, σκέψεις, προτάσεις και να συνθέσουμε τελικά μια πολιτική που, γιατί όχι, να είναι και κοινή πολιτική σε κάποιους τομείς, ώστε να μπορούμε να προωθήσουμε τα αιτήματά μας. Ο Πρωθυπουργός, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, έχει πρωτοστατήσει κάνοντας προτάσεις προς αυτή την κατεύθυνση, στο να μπορούμε δηλαδή στην Ευρώπη να μην έχουμε χώρες δύο ταχυτήτων σε ό,τι αφορά στις τιμές και στα κόστη της ενέργειας, γιατί δυστυχώς η πλευρά της Βαλκανικής πληρώνει πολύ ακριβότερα αυτή την ενέργεια. Και από την άλλη πλευρά, εμείς θέλουμε να παρουσιάσουμε στους φίλους, στους συνεργάτες, στους εκπροσώπους των άλλων κρατών και την προσπάθεια που κάνουμε μέσα σε μια όντως ομολογουμένως δύσκολη περίοδο, για να μπορέσουμε να μεταβούμε στο επόμενο στάδιο, σε αυτό που λέμε πράσινη μετάβαση. Κάτι για το οποίο δουλεύουμε εντατικά και δουλεύει εντατικά εδώ και η Περιφέρεια και οι βουλευτές μας, κυρία Αντωνίου και άλλοι, όπως και οι υπόλοιποι βουλευτές της Δυτικής Μακεδονίας, γιατί η οικονομία σε αυτό το χώρο χτυπούσε πάντοτε στο ρυθμό της ενέργειας. Άρα λοιπόν μέσα από το πρόγραμμα της δίκαιης μετάβασης προσπαθούμε να υποκαταστήσουμε και να αποκαταστήσουμε τις ισορροπίες στα εργασιακά για όλους τους κατοίκους εδώ. Πρόσφατα έχουμε πάρει και κάποιες αποφάσεις, τις οποίες υλοποιούμε τώρα σε επίπεδο κυβέρνησης. Πρόκειται να έρθουμε σε έναν από τους νομούς της Δυτικής Μακεδονίας, όπως και της υπόλοιπης Μακεδονίας και της Θράκης, για να μπορέσουμε να συναντηθούμε με τους εκπροσώπους των φορέων σε κάθε νομό ξεχωριστά, με τους επιχειρηματικούς παράγοντες, με τα επιμελητήρια, τους δήμους, την περιφέρεια και φυσικά με τους εμπορικούς συλλόγους, για να συζητήσουμε εδώ, στην Καστοριά, στην Κοζάνη, στη Φλόρινα, στα Γρεβενά, τι ακριβώς χρειάζεται ο τόπος και πώς μπορούμε να είμαστε πιο χρήσιμοι, δίνοντας εκείνα τα εργαλεία για να μπορέσουμε να προωθήσουμε την ανάπτυξη στους τόπους μας ξεχωριστά σε έναν νομό. Ευχαριστούμε πολύ.